Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution. Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω έναν τηλεχειριζούμενο καταστροφέα με σφυριά της εταιρείας AS Motor, το μοντέλο AS1000 Ovis RS. Πρόκειται για ένα μηχάνημα όπου έχει κατασκευαστεί για να μπορούμε να κάνουμε χορτοκοπές σε μεγάλες εκτάσεις, σε δύσκολα σημεία και δύσβατα με μεγάλη κλίση, τηλεχειρίζοντάς το από απόσταση, δίνοντας την απαιτούμενη ασφάλεια στο χειριστή. Η εταιρεία AS Motor είναι μια γερμανική εταιρεία όπου κατασκευάζει μηχανήματα χορτοκοπής και ξεχωρίζουν τόσο για την ποιότητα κατασκευή τους αλλά και για την αποτελεσματικότητά τους στις διάφορες εργασίες χορτοκοπής. Το μηχάνημα που σας παρουσιάζω σήμερα, όπως είπαμε, είναι ένας τηλεχειριζούμενος καταστροφέας, το μοντέλο AS1000 Ovis RS. Πραγματικά ο τρόπος που το χειριζόμαστε, μιας και είναι τηλεχειριζούμενος, το κάνει εντυπωσιακό, αλλά θα το ξεχωρίσουμε και για τις πολύ καλές δυνατότητες που έχει να καθαρίζουμε χόρτα σε πολύ μεγάλες εκτάσεις, σε δύσκολες πραγματικά καταστάσεις, καθώς όπως θα δείτε και στη συνέχεια του βίντεο θα γίνουν δοκιμές τόσο σε πεδίο με πολύ μεγάλα καλάμια, με θάμνους, αλλά και σε πολύ μεγάλες κλίσεις, ώστε να καταγράψω την αποτελεσματικότητα αλλά και τις δυνατότητες του μηχανήματος. Η χρήση του τηλεχειριζούμενου καταστροφέα εδεικνύεται για πρανές αυτοκινητόδρομων, για λεκάνες απορροής αλλά και κοίτες ποταμών, για φωτοβολταϊκά πάρκα, για πάρκα με ανεμογεννήτριες όπου είναι σε δύσβατα σημεία, αλλά και γενικά για εκτάσεις όπου η πρόσβαση ενός μεγαλύτερου οχήματος είναι δύσκολη, για παράδειγμα ενός τρακτέρ με καταστροφέα, ή για γενικά εκτάσεις όπου έχουμε πολύ μεγάλη κλίση. Οπότε σε αυτή την περίπτωση επιλέγουμε έναν τηλεχειριζούμενο καταστροφέα όπου μπορούμε να κάνουμε αποτελεσματικά και γρήγορα τον καθαρισμό της έκτασης και πάνω απ' όλα με ασφάλεια. Οπότε ας περάσουμε να γνωρίσουμε και το μηχάνημά μας, αλλά να δούμε και κάποια τεχνικά του χαρακτηριστικά. Διαθέτει ένα κινητήρα βενζίνης, είναι διεκύλινδρος τετράχρονος, είναι της εταιρείας Briggs & Stratton Vanguard, είναι 627 κυβικά, έχει 21,1 άλογα υποδύναμη και ο αριθμός στροφών του κινητήρα είναι 3.600 στροφές το λεπτό. Η κίνηση του μηχανήματος γίνεται μέσω ερπιστριών, όπου η ταχύτητα κίνησης του μηχανήματος ρυθμίζεται και μπορεί να είναι από 0 έως 5 χιλιόμετρα την ώρα, τόσο για κίνηση προς τα μπροστά αλλά και πίσω. Οι ερπίστριες διαθέτουν μεταλλικές σκοπίλες, όπου μας παρέχουν μέγιστη πρόσφυση ακόμα και σε απότομες πλαγιές. Γενικά το μηχάνημα μπορεί να κινηθεί με κλίση έως και 55 μοίρες κάθετα στο πρανές και για πλάγια πορεία έως και 44 μοίρες. Το σύστημα κοπής που διαθέτει αποτελείται από 56 μαχαίρια σε σχήμα Y με δυνατότητα αμφίπλευρης χρήσης. Το πλάτος κοπής του είναι 1 μέτρο, το ύψος κοπής μπορεί να είναι από 3 έως 11 εκατοστά ύψος, η κίνηση από τον κινητήρα στο κοπτικό μέρος γίνεται με ημάντα και το μέγιστο ύψος της βλάστης που μπορεί να κόψει είναι περίπου στο 1,5 μέτρο. Οι διαστάσεις του μηχανήματος είναι 184 εκατοστά μήκος, 115 εκατοστά πλάτος, 69 εκατοστά ύψος και το βάρος του είναι 398 κιλά. Στο πίσω μέρος του καταστροφέα είναι το ντεπόζιτο καυσίμου, όπου έχει χωρητικότητα 12 λίτρα. Πολύ εύκολα μπορούμε να διακρίνουμε τη στάθμη του καυσίμου στη δεξαμενή, όπως βλέπουμε εδώ, και επίσης κάτω χαμηλά υπάρχει ένας διακόπτης, όπου μπορούμε να επιλέξουμε αν θα έχουμε σε κανονική ροή το καύσιμο, αν θα επιλέξουμε την ρεζέρβα ή μπορούμε να το γυρίσουμε στη θέση 3 ώστε να κόψουμε την παροχή καυσίμου στο μηχάνημα. Η δυνατότητα που έχει ο καταστροφέας να καθαρίσει σε μία ώρα μία έκταση είναι περίπου 5 στρέμματα. Φυσικά αυτό επηρεάζεται από πάρα πολλούς παράγοντες ανάλογα τη δυσκολία του πεδίου. Στο πάνω μέρος του μηχανήματος θα διακρίνουμε δύο μεταλλικά μέρη που είναι από μεταλλική σίτα και ουσιαστικά προστατεύουν το φίλτρο αέρος. Εδώ, όπως βλέπετε, στο πίσω μέρος του μηχανήματος υπάρχει μια μεταλλική ράβδος. Ουσιαστικά είναι ένα εξάρτημα που το χρησιμοποιούμε για να τεντώσουμε τις ερπίστριες αλλά και να αυξομοιώσουμε το ύψος των μαχαιριών. Για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε το ύψος των μαχαιριών, ερχόμαστε εδώ στο μπροστινό μέρος όπου υπάρχει ένας μηχανισμός και με τη χρήση μιας καστάνιας χρησιμοποιούμε το εξάρτημα και ρυθμίζουμε το ύψος ανάλογα αν θέλουμε να το αυξήσουμε το ύψος ή να το μειώσουμε, πάντα σύμφωνα με τις ανάγκες του πεδίου. Για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε το τέντωμα της ερπίστριας, θα έρθουμε από το πίσω μέρος του μηχανήματος
και με το εξάρτημα θα το συνδέσουμε στον μηχανισμό ρύθμισης και έτσι θα κάνουμε τις ρυθμίσεις τεντώματος της ερπίστριας. Στο μπροστινό μέρος του μηχανήματος είναι ουσιαστικά το κοπτικό μέρος, όπου συναντάμε 56 μαχαίρια, είναι 28 ζευγάρια μαχαιριών, όπου σχηματίζουν το σχήμα Y. Το κάθε μαχαίρι κόβει και από τις δύο πλευρές, οπότε όταν έχουμε φθορά από τη μία πλευρά μπορούμε να γυρίσουμε τα μαχαίρια από την άλλη, οπότε να συνεχίσουν να είναι αποδοτικά και είναι πολύ σημαντικό ότι ακόμα και να σπάσει ένα μαχαίρι στο πεδίο, όταν κάνουμε τις εργασίες μας, πολύ εύκολα μπορούμε να το εγκαταστήσουμε χωρίς ειδικά εργαλεία, απλά με ένα κλειδί αφαιρώντας μια βίδα. Και εδώ βλέπουμε το διακόπτη ενεργοποίησης, οπότε όταν γυρίσουμε το κλειδί δίνουμε ρεύμα στο μηχάνημα ώστε να μπορέσουμε να το ενεργοποιήσουμε. Το καντράν που διαθέτει κάτω χαμηλά, το νούμερο που γράφει, είναι οι ώρες λειτουργίας του μηχανήματος όταν δεν έχουμε βάλει μπροστά το μηχάνημα. Και εδώ στα πλάγια είναι ένας μοχλός όπου είναι ουσιαστικά το τσόκ. Εδώ έχουμε το τηλεχειριστήριο του μηχανήματος. Το κόκκινο κουμπί που βλέπετε είναι το κουμπί που ενεργοποιούμε ή απενεργοποιούμε το μηχάνημα. Όταν το πατήσουμε το κουμπί προς τα κάτω και το στρίψουμε δεξιά, τότε ενεργοποιείται το χειριστήριο και συνδέεται με το καταστροφέα. Το πρώτο κουμπί κάτω αριστερά είναι η κόρνα του μηχανήματος που όταν χρειαστεί για να κορνάρουμε, αλλά το πατάμε και για επιβεβαίωση ώστε να δούμε το μηχάνημα έχει συνδεθεί με το χειριστήριο. Οι δύο μοχλοί που βλέπουμε εδώ, ο αριστερός είναι για να κινεί το μηχάνημα μπροστά ή πίσω, ο δεξής μοχλός είναι για να κινεί το μηχάνημα δεξιά ή αριστερά. Τα δύο ρυθμιστικά που βλέπουμε εδώ, το πρώτο ρυθμίζει την ταχύτητα του μηχανήματος και το κάτω ουσιαστικά μπορεί να μικροδιορθώσει την ευθεία πορεία του μηχανήματος σε περίπτωση που έχει απόκλιση. Όταν έχουμε ενεργοποιήσει τον κινητήρα, έχουμε βάλει μπροστά το μηχάνημα, από το μοχλό που βλέπουμε ουσιαστικά αυξομειώνουμε το γκάζ του κινητήρα, δηλαδή μπορούμε να αυξήσουμε τις στροφές του κινητήρα. Επίσης, όπως αυξάνουμε τις στροφές από το μηχάνημα, πλέον εδώ στο καντράν που πριν έλεγε τις ώρες που έχει δουλέψει το μηχάνημα, πλέον μας δείχνει τις στροφές του κινητήρα. Για να μπορέσουμε να δώσουμε κίνηση στα μαχαίρια, θα πρέπει τα μαχαίρια να κατεβούν προς τα κάτω, καθώς υπάρχει σύστημα ασφαλείας να μην ενεργοποιούνται όταν είναι σε ένα ύψος και πάνω. Οπότε μέσω του συγκεκριμένου μοχλού που βλέπουμε εδώ θα χαμηλώσουμε το μπροστινό σύστημα των μαχαιριών. Και αφού τα φτάσουμε στο σημείο που θέλουμε, θα βάλουμε την ασφάλεια ώστε να μην μπορεί να γυρίσει ο μοχλός. Πριν δώσουμε κίνηση στα μαχαίρια, θα πρέπει να αυξήσουμε τις στροφές του κινητήρα στο μέγιστο, κατεβάζοντας τον γκάζ, δηλαδή το μοχλό προς τα κάτω, και μετά ερχόμαστε εδώ στο μοχλό που βλέπουμε, θα το αναβάσουμε προς τα πάνω και πιέζοντας ένα μικρό μοχλό που έχει μια ασφάλεια όπου θα ενεργοποιηθεί, θα εμπλακεί δηλαδή με το μοχλό που ανεβάσαμε, ώστε να μπορέσουμε να κατεβάσουμε και τον μικρό μοχλό που ουσιαστικά ενεργοποιεί, δίνει κίνηση στα μαχαίρια. Έχοντας πλέον πάρει μια καλή εικόνα από το μηχάνημα, έχουμε αναφέρει και τα τεχνικά του χαρακτηριστικά, οπότε πλέον μπορούμε να περάσουμε και στο πρακτικό κομμάτι του βίντεο, ώστε να δούμε κατά πόσο είναι εύκολος ο χειρισμός του μηχανήματος, να δούμε την αποτελεσματικότητά του, αλλά και τι δυνατότητες έχει και στην πράξη. Πάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Θα ξεκινήσω πρώτα από την ποιότητα κατασκευής του μηχανήματος. Πραγματικά είναι πάρα πολύ στιβαρό. Μην ξεχνάμε ότι κατασκευάζεται και στη Γερμανία. Το βάρος του είναι ιδανικό ώστε να του δίνει μια πολύ καλή πρόσφυση στο έδαφος. Μην ξεχνάμε ότι κινείται και με ερπίστριες. Η μεταφορά του ήταν πάρα πολύ εύκολη. Το μετακίνησα με ένα τρέλερ που έχω. Ο χειρισμός του είναι πάρα πολύ εύκολος. Πραγματικά είναι σαν να οδηγάς σε ένα μικρό τηλεχειριζόμενο αυτοκινητάκι. Όσο αφορά την αποτελεσματικότητα του καταστροφέα, προσπάθησα να κάνω όσο δυνατόν περισσότερες δοκιμές σε διάφορα τερέν. Έγιναν δοκιμές τόσο σε χόρτα με μεγάλο ύψος, με καλάμια, σε καλαμιώνα με τα καλάμια να έχουν ύψος 3 με 4 μέτρα, να έχει λασπόδες έδαφος και ο καταστροφέας μπόρεσε και κινήθηκε πάρα πολύ άνετα και ήταν πολύ αποτελεσματικός σε καλάμια πυκνά με μεγάλο ύψος. Μετά πήγαμε σε μια έκταση που είχε θάμνους, μπόρεσε και τους καθάρισε πάρα πολύ άνετα, κινήθηκε πολύ γρήγορα, πολύ αποτελεσματικά και στην πορεία του που βρέθηκε και ένα μικρό δεντράκι με διάμετρο 4-5 εκατοστά, μπόρεσε και το θρημάτισε πάρα πολύ εύκολα. Επίσης το μηχάνημα δοκιμάστηκε και στο βουνό, ώστε να μπορέσουμε να καταγράψουμε την αποτελεσματικότητά του σε επικλινή εδάφη, δηλαδή έδαφος με μεγάλη κλίση, ανώμαλο, με πέτρες, κινήθηκε μεταξύ βαθμίδων, σε πεζούλες δηλαδή, όπου ήταν πάρα πολύ εύκολος ο χειρισμός του και το μηχάνημα ήταν πάρα πολύ αποτελεσματικό. Επίσης, όπως είδατε, μπόρεσε πολύ άνετα να καθαρίσει και ξυλώδους θάμνους πάρα πολύ εύκολα. Έχοντας παρουσιάσει ένα πραγματικά εξαιρετικό και πολύ ιδιαίτερο μηχάνημα, ας δούμε και πόσο κοστίζει. Έτσι λοιπόν, ο τηλεχειριζούμενος καταστροφέας της εταιρείας AS Motor, το μοντέλο AS1000 Ovis RS, θα το βρείτε στην τιμή των 34.870 ευρώ συν ΦΠΑ στο κατάστημα Γεωμηχανική Αθηνών, μια σκηνή αντιπρόσωπος Ελλάδος για την εταιρεία AS Motor. Ένα ακόμα βίντεο στο τέλος του, όπου είδαμε έναν τηλεχειριζόμενο καταστροφέα με πολύ καλές δυνατότητες και μάλιστα σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Γεωμηχανική Αθηνών για την παραχώρηση του μηχανήματος για τις ανάγκες του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε, κάτω δεξιά, πατάτε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και ρίχνετε το καμπανάκι, ώστε να ενημερώνεστε για το καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας.